Γεια χαρά! Στο βίντεο αυτό θα δούμε 5 διαφορετικά ζευγάρια γάντια κατασκευασμένα από ίνες Dyneema. Τα γάντια που έφερα εδώ πέρα είναι το DY Max της Salvimar, το DYN της C4, το Defender της Cressi, το Dyneema της Picasso και τέλος της Sommer, το High Resistant. Να πούμε ότι όλα αυτά είναι κατασκευασμένα από συνθετικά υλικά τα οποία υποτίθεται ότι έχουν μεγάλη αντοχή στη φθορά, εξού και η ονομασία Dyneema, την οποία ωστόσο την αναφέρει μόνο η Picasso στο ταμπελάκι της. Τα άλλα έχουν προδιαγραφές. Να πούμε πριν τα ανοίξω ότι όλα τα γάντια έρχονται σε σακουλάκια, εκτός από το Defender, το οποίο έρχεται σε μια χάρτινη συσκευασία, αλλά μέσα έχει και αυτό σακουλάκι. Όλα τα γάντια εκτός από τα Cressi, τα οποία δεν έχουν ταμπελάκι με τη σύνθεσή τους. Όλα τα υπόλοιπα έχουν ταμπελάκι με τη σύνθεση, η οποία σύνθεση διαφέρει σε όλα. Μοναδικό που συνδέει τρία γάντια, το Picasso, το Homer και το C4, είναι ότι πληρούν την προδιαγραφή 388, η οποία είναι μια προδιαγραφή για εξοπλισμό ασφαλείας. Και τα Homer και τα C4 είναι τα μοναδικά που έχουν και μια κατηγοριοποίηση, η οποία είναι στην αντοχή που έχουν στο κόψιμο, οπότε αυτά τα δύο μπορούν να συγκριθούν. Το Homer είναι στην κατηγορία νούμερο 5, είναι δηλαδή πιο ανθεκτικό στο κόψιμο, ενώ το C4 είναι στην κατηγορία 3. Η κατηγοριοποίηση αυτή έχει να κάνει με το πόσες φορές θα πρέπει να τρίψουμε μία λάμα στην συγκεκριμένη κλωστή μέχρι να κοπεί. Τα υπόλοιπα δεν αναφέρουν κάποια κατηγορία. Είπαμε ότι το Picasso έχει το πρότυπο 388 και όλα στη σύνδεσή τους έχουν λάστιχο, έχουν αυτό το υλικό που θα το πούμε γενικότερα Dyneema. Το Picasso είναι και το μοναδικό που στη σύνθεσή του έχει κάποια ενίσχυση, ας το πούμε, μέσα στο υλικό του με ατσάλι. Να δούμε το βάρος τους. Τα Homer είναι 107 γραμμάρια περίπου, τα C4 είναι 53 γραμμάρια περίπου, τα Salvimar είναι 87 γραμμάρια περίπου, 92 γραμμάρια είναι τα Cressi και τέλος τα Picasso είναι και αυτά 75 γραμμάρια. Τα Homer είναι σίγουρα τα πιο βαριά και το ότι έχουν και την κατηγοριοποίηση μου φαίνεται ότι είναι τα πιο ανθεκτικά, χωρίς ωστόσο να υπολείπονται και τα υπόλοιπα, δεν νομίζω να έχει διαφορά μεγάλη. Ένα πολύ καλό χαρακτηριστικό του γαντιού Picasso είναι ότι δένει στο λάστιχο του καρπού και με βέλκρο. Το λέω αυτό επειδή έχοντας χρησιμοποιήσει τα Homer, μετά από καιρό η ελαστικότητα που είχε εδώ πέρα στον καρπό φεύγει και μένουν έτσι πολύ ανοιχτά, με αποτέλεσμα να πρέπει να τα βάλεις μέσα από τη στολή. Δεν χαλάνε σαν γάντια, χαλάει η ελαστικότητα που έχει στον καρπό. Οπότε τα Picasso, το ότι έχουν βάλει αυτό εδώ πέρα το βέλκρο, είναι μια πολύ καλή και έξυπνη προσθήκη, η οποία θα δώσει ακόμα περισσότερα χρόνια ζωής στα συγκεκριμένα γάντια. Δεν είναι, όπως καταλαβαίνετε, γάντια που θα μας κρατήσουν ζεστούς. Είναι γάντια που έχουν πάρα πολύ μεγάλη αντοχή στη φθορά. Όλα τα γάντια έχουν, όπως βλέπετε, λαστιχένια παλάμη. Η πιο σαγραία από όλες είναι η παλάμη της Cressi. Πιο μαλακιά είναι της C4 και μετά μάλλον είναι παρόμοιες και η Picasso είναι γυαλιστερή. Παρόμοια γάντια είναι, καταλαβαίνετε, δεν μιλάμε για φοβερές διαφορές. Να πούμε λίγο τις τιμές. Τα Picasso είναι τα πιο ακριβά, είναι γύρω στα 26 ευρώ. Τα Homer είναι γύρω στα 22 ευρώ, τα Cressi είναι στα 20 ευρώ, τα C4 είναι στα 23 ευρώ και τα πιο οικονομικά είναι τα Salvimar στα 18 ευρώ. Αυτά είναι λοιπόν τα 5 καταδυτικά γάντια τύπου εργασίας και κατασκευασμένα με ίνες τύπου Dyneema. Ανθεκτικά γάντια τα οποία θα χαλάσουν πάρα πολύ δύσκολα στην επαφή με τα βράχια. Στα αγκάθια του ψαριού, όπως καταλαβαίνετε, επειδή είναι πλεκτά γάντια, δεν θα μας δώσουν προστασία. Ωστόσο, το λάστιχο στην αρχή να μας δώσει μια προστασία και στα αγκάθια του ψαριού. Ωραία γάντια, τα προτείνω, τα έχω δουλέψει πολλά χρόνια. Τα χρησιμοποιώ και το χειμώνα πλέον. Η αίσθηση της λαβής του όπλου και της καρδάλης είναι πάρα πολύ καλή, οπότε έχω συνηθίσει αυτά τα γάντια και δύσκολα χρησιμοποιώ στο ψαροντούφικο γάντια νεοπρέν. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.